Είναι ένας ημουνοροϊκός συλλέκτης κατασκευασμένος από 100% ιατρική σιλικόνη συμβατή με το ανθρώπινο σώμα. Σκοπός του είναι να συλλέγει το αίμα της περίοδου με τον πιο πρακτικό και υγιεινό τρόπο. Είναι εύκολο στην τοποθέτησή του. Το διπλώνουμε έτσι. Βρίσκουμε μία θέση που να μας βολεύει, καθιστεί ή ξαπλωμένη και το τοποθετούμε. Αφού τοποθετηθεί, ανοίγει και προσκολάται στα τυχώματα του κόλπου και δεν επιτρέπει απολύτως καμία διαρροή. Η τοποθέτηση γίνεται πιο χαμηλά στον κόλπο από ό,τι τα συνηθισμένα ταμπών. Είναι απόλυτα ιδανικό για αθλήματα, χώρο, κολύμβηση, για οποιοδήποτε χόμπι και δραστηριότητα. Το πιάνουμε με τον αντίχειρα και το δείκτη και το πιέζουμε στην άκρη του χαμηλά ώστε να εισέλθει αέρας στο εσωτερικό του συλλέκτη και έπειτα το τραβάμε ώστε να αφαιρεθεί με τον πιο εύκολο τρόπο. Όχι, εφόσον το τοποθετήσουμε σωστά, δεν το νιώθουμε καθόλου. Εάν δεν έχετε πρόσβαση σε κάποιον νηπτήρα, μπορείτε πολύ απλά να το καθαρίσετε με χαρτί υγείας ή χαρτομάτιλα και να το τοποθετήσετε ξανά. Θυμηθείτε όμως ότι το FemCap μπορείτε να το φοράτε για πολλές ώρες χωρίς καμία ενόχληση, οπότε δεν χρειάζεται να αγχώνεστε για τυχόν διαρροές όταν βρίσκεστε μακριά από το σπίτι σας. Πριν χρησιμοποιήσουμε το FemCap, πλένουμε πολύ καλά τα χέρια μας. Κατά τη διάρκεια της περίοδου το ξεπλένουμε με σκέτο νερό ή και με σαπούνι με χαμηλό pH. Ωστόσο, πριν και μετά το τέλος κάθε περίοδου, το βράζουμε σε νερό που κοχλάζει 7-10 λεπτά. Τα μεγέθη του FemCap είναι δύο, το size Α και το size Β. Το size Α είναι για γυναίκες κάτω των 30 ετών και για γυναίκες που δεν έχουν γεννήσει. Το size Β είναι για γυναίκες άνω των 30 ετών και για γυναίκες που έχουν γεννήσει με φυσιολογικό τοκετό. Ναι, το FemCap είναι ασφαλές, φτιαγμένο από βιοσυμβατό υλικό, μη αλλεργιογόνο και μη τοξικό. Είναι μάλιστα πιο ασφαλές από τα ταμπόνια και τις σερβιέτες, καθώς χρειάζεται λιγότερες αλλαγές. Έτσι, ο κόλπος έρχεται ελάχιστες φορές σε επαφή με εξωτερικούς παράγοντες που προκαλούν μολύνσεις και αλλεργίες. Για να χρησιμοποιήσετε το FemCap, ίσως στην αρχή χρειαστεί λίγη εξάσκηση για την τοποθέτηση και την αφαίρεσή του, μα αξίζει να αφιερώσετε ελάχιστο από το χρόνο σας δοκιμάζοντάς το, γιατί θα δείτε ότι πραγματικά θα διευκολύνει την καθημερινότητά σας. Ακόμα σκεφτείτε ότι θα το έχετε για 5 χρόνια και δεν θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσετε ποτέ ξανά σερβιέτες ή ταμπόν.